Μερικά βίντεο από αυτά που κάνουμε έχουν λόγο ύπαρξης. Άλλα όχι και τόσο. Αυτό που θα δούμε τώρα δεν έχει κανένα λόγο ύπαρξης. Πέρα από το να πάρουμε λίγο μάτι, έτσι. Για ποιο το βίντεο θες να μας πεις τώρα, για ποιον είναι αυτός ο πρόλογος? Για την Έλενα Βέντι. Αχα, εντάξει. Ένα βίντεο πολύ αποκαλυπτικό, στο οποίο η Έλληνα μας λέει. Πρώτη φορά θα είναι, μωρέ Βασίλη, πολύ αποκαλυπτικό και πολύ αποκαλυπτικό συνέχεια. Αποκαλυπτικό. Κατάλαβα, καταλαβαίνω. Μας λέει η Έλληνα Βέντι ότι το κάνει, αλλά δεν ξέρει γιατί ακριβώς το κάνει και μακάρι να ήξερε. Γιατί άμα το ήξερε θα το έκανε, πώς ήξερε να το κάνει όταν θα ήξερε πόσο έκανε. Σωστό είναι αυτό. Αυτό είναι το σωστό. Αυτό είναι το σωστό που είπα. Μας δίνετε ευκαιρία όσο να μάθει πότε θα το κάνει και να το κάνει, να δούμε λίγο μπούστο. Κατάλαβες? Αυτή είναι η ουσία του βίντεο, ρε παιδάκι. Το ξέρει και αυτό. Έστω μία ώρα ξεμπερδεύουμε ότι είναι για να πάρουμε λίγο μάτι. Έλα, ρίξ το βίντεο. Το κάνει και από πάνω και τέτοια. Ρίξ το να γίνει τζετζελέ. Έλα ρε Έλενα. Τι θέλεις πάλι από τη ζωή μας? Θέλω να είμαι η γυναίκα των ονείρων σας, όπως ακριβώς με ονειρεύεστε. Δεν θέλω να είμαι τίποτα περισσότερο, αλλά και τίποτα λιγότερο. Τι κάνεις κατά τα άλλα, χρυσή μου? Θα ήθελα να το ήξερα, αλήθεια σας το λέω. Απλά ό,τι κάνω, το κάνω χωρίς να το καταλαβαίνω. Θα ήθελα όμως να ήξερα. Θα ήταν να ήταν επιλογή μου και να το έκανα και να ήξερα γιατί το κάνω. Ό,τι κάνω, το κάνω έτσι αφόρμητα. Κατάλαβα, μην αγχώνεσαι. Αν δεν ήσουν η Έλενα Βέντι και η ενδυνάμει γυναίκα των ονείρων μας, τι θα ήθελες να είσαι? Θα ήθελα να είμαι ψυχολόγος. Ψυχολόγος? Γιατί? Είναι ψυχολογικό. Και πάλι κατάλαβα. Με ποιον θέλεις να κάνεις ντουέτο, Έλενα? Αν μου λες για το εξωτερικό, θα ήθελα να κάνω κάτι με τη Μαντόνα. Πώς και έτσι? Είναι το πρότυπό σου? Για μένα, είναι το πρότυπο που έχω είναι ο εαυτός μου. Δεν τη βλέπεις ανταγωνιστικά τη Μαντόνα? Δεν τις βλέπω καθόλου ανταγωνιστικά τις γυναίκες και αυτό βγαίνει. Και εκείνες σ' αγαπάνε? Ιδιαίτερα οι γυναίκες, κάτι που μερικές φορές με εξητάρει και νιώθω παράξενα. Και στον ελεύθερο χρόνο σου, τι κάνεις, Έλενα Βέντι? Κάνω καταδύσεις, κάνω υπασία. Με άλογο, μην πάει άλλο το μυαλό σας. Και σε καμιλοπάρδαλ θα μπορούσες.